σε αυτόν τον τέλειο κόσμο, όπου ο ήλιος ανατέλει και δύει καθημερινά, η γη περιστρέφεται γύρω από τον άξονά της και οι πλανήτες δεν ξεφεύγουν ποτέ από την τροχιά τους. Σε αυτόν τον τέλειο κόσμο, κανείς από εμάς δεν γεννιέται με εγγυήσεις για μια τέλεια ζωή. Μια φλόγα. Μια βροχή. Μια λάθος κίνηση. Ένα μικρό ή μεγάλο ατύχημα σε μια στιγμή μπορούν να αλλάξουν τη ζωή μας. Για αυτή τη στιγμή το μόνο που χρειάζεσαι είναι η ασφάλιση. Μια πράξη ευθύνης και αγάπης. Με περισσότερα από 200 χρόνια παρουσίας, οι ασφαλιστικές εταιρείες που δραστηριοποιούνται στη χώρα μας παρέχουν στους Έλληνες και Ελληνίδες τα εχέγγυα για ένα ασφαλές αύριο. Υποστηρίζουν κάθε είδους επιχειρηματική δραστηριότητα και διατηρούν αλόβητη την κοινωνική συνοχή. Με 3 δισεκατομμύρια ευρώ αποζημιώσεις το χρόνο. 11 δισεκατομμύρια ευρώ επενδύσεις. 500 εκατομμύρια ευρώ φόρους. Περισσότερες από 20.000 θέσεις εργασίας. Και με πράξεις εταιρικής κοινωνικής ευθύνης, οι ασφαλιστικές εταιρείες προσφέρουν μοναδικές υπηρεσίες με προσιτό κόστος για αξιοπρεπή διαβίωση, νοσηλεία και συνταξιοδότηση. Προστατεύουν την ιδιοκτησία και την επιχειρηματικότητα, δίνοντας τη δυνατότητα να υλοποιηθούν ακόμη και οι πιο καινοτόμες ιδέες. Ασφαλίζομαι σημαίνει ότι εξασφαλίζω ένα καλύτερο αύριο για τον εαυτό μου και την οικογένειά μου. Ασφαλίσου σήμερα.